που είπε η Ειρήνη δεν είναι τυχαίο. Τι είπε? Και έχει παίξει παντού. Ότι θα παίζω παντού. Η Ειρήνη ξέρουμε ότι είναι ένα παιδί του Sky. Έχετε απόλυτο δίκιο. Το καταλάβαμε όμως. Το καταλάβαμε. Είναι ένα παιδί του Sky. Μάλιστα είναι μια παίκτρια που μέχρι τελευταία στιγμή, όπως είπε και η κυρία Μαραγκουδάκη, είχε πέσει όλο το Sky πάνω της για να την πείσει να πάει. Δεν ήθελε. Για ποιο λόγο? Δεν ήθελε όλη αυτή την έκθεση. Και της είπαν από το Sky ότι κοίταξε να δεις, εμείς δεν πρόκειται να δείξουμε ίντρικες και τέτοια, διότι εμείς δεν είμαστε τέτοιο κανάλι. Δεν το θέλουμε το κίτρινο ως κανάλι. Το κρατάτε αυτό στο μυαλό σας. Έλα όμως που ο Ατζούν, που είναι μεγάλη γάτα, σου λέει χωρίς κίτρινο που πας κύριε, δεν θα πουλήσεις. Και έστησε τις ίντρικες και ξαφνικά η Ευρυδίκη έγινε ο θηλυκός Χαταμπάκης, η Ευρυφίδη. Και τι γίνεται, κάποιος λοιπόν φαίνεται ότι της είπε, Ειρηνάκη, δεν πάνε καλά τα πράγματα. Ευρυδάκη. Τι έχω πάθει? Έχεις πάθει κουνιάκι, δεν είναι τίποτα. Ευρυδικάκι μου, δεν πάνε καλά τα πράγματα έξω. Είσαι τρίτο hashtag στο Ευρυφίδη. Κάνε κάτι. Και από εκεί άρχισαν να βγαίνουν και φήμες, διότι παιδιά υπάρχει πολύ έντονη φημολογία για μία ακόμα αποχώρηση παίκτη από το Survivor και φωτογραφίζουν όλοι την Ευρυδίκη. Ότι θα αποχωρήσει οικειοθελώς, γιατί θεωρεί ότι πλέον το παιχνίδι της κάνει ζημιά και όχι καλό. Πού το ξέρω ότι της κάνει ζημιά, ρε παιδιά? Το βάζουμε και βάζουμε ένα ερωτηματικό. Αποχωρεί οικειοθελώς. Εγώ θα ήθελα να βάλουμε ερωτηματικό, γιατί είναι αντικρουόμενες οι πληροφορίες. Εγώ όμως θα ήθελα εδώ, τώρα με αναγκάζει, δεν φταίω εγώ, τώρα θα πείτε ότι αυτή είναι η δουλειά μου βέβαια, αυτό κάνω συνέχεια. Καταγγέλλω. Είναι λοιπόν, όχι, είναι λοιπόν. Είναι μια παίκτρια που εργάζεται στο Sky, μπαίνει μέσα, τους κάνει όλους άνω κάτω. Δεν εργάζεται στο Sky. Είναι παιδί του Sky. Δεν εργάζεται. Άλλο ρε παιδιά. Τα τυπικά. Απολύθηκε Τετάρτη και Πέμπτη πήγε στον Άγιο Δομήνικο. Θα βάλω μουστάκι. Δηλαδή θες να πεις ότι μόλις γυρίσει θα ξαναδουλέψει στο Sky? Εννοείται, ξέρω αυτό. Είναι η παρουσιάστρια, θα σου πω ποια εκπομπή θα πάρει κιόλας. Ποια? Αυτή που κάνει τη μεσημέρι μελέτη, αυτή την εκπομπή θα πάρει. Εγώ να παίξω Τζόκερ. Παίξε Τζόκερ, θα σου δώσω νούμερα. Του χρόνου. Ήτανε βαριά η κουβέντα. Άλλο του χρόνου. Γιατί η μελέτη είπε του χρόνου πρωινό. Το δήλωσε. Αλήθεια λες? Βεβαίως, συνέντευξη κανονικά στο Χελό που κυκλοφορεί. Ότι του χρόνου θα κάνω πρωινό. Ήρθε η ώρα. Θυμάσαι πώς το πρωινό στο ξεκίνησε? Sky. Για να ανανεώσουμε τη συνδρομή στο Hello. Συγγνώμη, θυμάσαι πώς ξεκίνησε? Ξεκίνησε με το πρωινό, το οποίο απέτυχε. Τώρα λοιπόν σου λέει ήρθε η ώρα να γίνω βασίλισσα. Πέρασαν τόσα χρόνια, πήρα την ανάλογη εμπειρία. Μπορώ να πάω να γίνω βασίλισσα. Λίγο στις καταγγελίες, ισορροπία. Ξεκίνησες και κατήγγειλες την Ευρυδίκη. Πήγες στη μελέτη, αποφάσισες. Όχι. Ευρυδίκη λοιπόν. Η Ευρυδίκη. Να πούμε ότι υπάρχουν πηγές που λένε ότι η Ευρυδίκη εδώ και μία εβδομάδα είναι έξω. Και υπάρχει και μια άλλη πηγή που λέει: παιδιά, δεν υπάρχει αποχώρηση. Εμείς σας τα λέμε, εσείς διαλέξτε τι θέλετε να πιστέψετε. Και ποια εκπομπή έχει πέσει μέσα το τελευταίο διάστημα στα leaks? Καλά, τώρα δεν λέμε τίποτα σίγουρο όμως, έτσι να είμαστε ειλικρινείς. Να πούμε όμως τι έχει γίνει μέχρι τώρα. Μέχρι τώρα, ό,τι έχει πει η Κλεοπάτρα είναι στο 99,99%. Θα σας το ξαναπώ για να μην βγαίνω μετά και καταγγέλω κι εγώ. Ότι δεν έχει πει η Κλεοπάτρα, λέει: υπάρχουν φήμες εδώ και καιρό για την αποχώρηση της Ευρυδίκης. Χθες, άτομο πολύ συγκεκριμένο και αξιόπιστο μου είπε ότι έχει βγει η Ευρυδίκη, είναι ήδη έξω, αλλά η δική μου πηγή μου λέει ότι δεν υπάρχει αποχώρηση. Μένει να δούμε τι θα δούμε βασικά. Τα κρατάμε όμως και τα δύο. Δεν πρέπει να τελειώσει τελείω του Ιούνιου. Υπάρχει και κάτι άλλο ακόμα για την Ευρυδίκη. Μήπως έπεσε χιλόπιτα από τον Τάνο? Νομίζω πως και αυτό το σενάριο απομακρύνεται, αλλά δεν μπορώ να μιλήσω, κολλείομαι. Τι εννοείς? Έλα τώρα ρε πατλάκι. Είδες Χριστίνα μου, την βγαίνει. Δεν τα λέει η Κλεοπάτρα, μου βγάζει την ψυχή για να τα βγάλω. Λοιπόν, έχουμε κάτι άλλο να πούμε για την κυρία Βαλαβάνη? Έπεσε χιλόπιτα. Γιατί έχω μια αγωνία, παιδιά, να δω και τι έχει γίνει χθες.